τέλος εποχής για τις κατασκευές και τα τροχόσπιτα στον Καρτερό, καθώς σήμερα, από νωρίς το πρωί, ξεκίνησαν οι εργασίες απομάκρυνσής τους από την αρμόδια υπηρεσία της αποκεντρωμένης διοίκησης. Αρχικά κατεδαφίζοντας πρώτα τις παράπλευρες κατασκευές των οικημάτων που μπορούν να μεταφερθούν, όχι να κατεδαφιστούν, δηλαδή τα τροχόσπιτα, τις περιφράξεις και αργότερα θα έρθουμε να κάνουμε τις καταδαφίσεις και των μονίμων κατασκευών. Είμαι μόνη μου. Ο άντρας μου πέθανε πριν 3 μήνες. Εγώ δεν μπορώ μη να πληρώσω, μη δε τίποτα να μου τα χαλάσουν αυτά τα 2 δωμάτια που έχω κάνει. Μένω εδώ 18 χρόνια. Σε κατάσταση απόγνωσης, κάτοικοι που εδώ και χρόνια είχαν μόνιμη κατοικία τους στα τροχόσπιτα και τις πρόχειρες κατασκευές, ζήτησαν μια μικρή παράταση 24 ωρών στην περίπτωση που θα μπορούσαν να εξασφαλίσουν μια απόφαση που δεν θα τους έβγαζε από τα σπίτια τους. Πλην όμως, η απάντηση ήταν ότι πρόκειται για απόφαση που εκτείνεται χρονικά από το 2013 και που άμεσα θα έπρεπε να αρχίσει να εκτελείται. Ακόμα και να μας πάρετε τα μπάζα και τα ξύλα και οτιδήποτε πράγματα είναι, είναι σαν να αγγίζετε την ψυχή μας εδώ πέρα. Αγγίζετε την ψυχή μας, αυτή είναι η ψυχή μας. Και τα μπάζα είναι η ψυχή μας. Μία μέρα θέλουμε εδώ πέρα να δώσει ο Δήμος μία λύση. Που ο Δήμος είναι και υπεύθυνος να τη δώσει τη λύση και πιστεύω ότι μέχρι αύριο θα τη δώσει. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε, δεν ξέρουμε πού θα πάμε, πού θα τα αφήσουμε. Είμαστε στο δρόμο πάλι. Πάλι στο δρόμο. Ήμασταν που ήμασταν στο δρόμο. Τώρα είμαστε πάλι στο δρόμο. Δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε για να αποδείξουμε ότι όντως θα είμαστε στο δρόμο. Πού θα τα αφήσουμε. Να πάμε δηλαδή στο Ηράκλειο μέσα στο κέντρο να τα αφήσουμε. Αυτό μόνο θα πρέπει να κάνουμε. Για να το καταλάβουν όποιοι είναι αυτοί. Να μην πω. Θέλουν να κάνουν, να ξεκινήσουν τον αγώνα αυτό της βίας, ας πούμε, εναντίον μας, χωρίς να περιμένουν να βρεθεί κάποια άλλη λύση. Στο σημείο διακριτική ήταν η παρουσία αστυνομικής δύναμης, ενώ οι εργασίες, όπως είχε υποθεί πριν από μέρες, ξεκίνησαν από περιφράξεις και παράπλευρες κατασκευές που μετακινούνται και που δεν χρησιμοποιούνται, καθώς επί της ουσίας δίδεται χρόνο σε όσους εξακολουθούν να μένουν μέσα στις κατασκευές να απομακρύνουν τα πράγματά τους και να αρχίσουν τις επόμενες ημέρες οι κατεδαφίσεις και των πιο σταθερών κατασκευών. Ο καθένας μπορεί να είναι στη θέση. Και εμεί στη θέση του μπορεί να βρισκόμασταν κάποια στιγμή. Δεν είναι. Ούτε πάμε με μπουλντόζες αρχικά, ούτε πάμε με μαχαίρια, ούτε πάμε για τα γάνια. Η πρώτη φάση που σχετίζεται με την απόφαση του 2013 και αφορά 65 περίπου κτίσματα, εκτιμάται ότι θα διαρκέσει περίπου 1 μήνα. Αφορά τις 3 πρώτες σειρές κατασκευών και δεν περιλαμβάνει πέρα αυτών τις υπόλοιπες που τοποθετήθηκαν μετά το 2012 και που θα απομακρυνθούν και θα καταδαφιστούν στην επόμενη φάση. Στην πρώτη φάση είναι περίπου 65 εντός αγωγικών οικόπεδα στα οποία βρίσκονται αυθαίρετες κατασκευές. Στη δεύτερη φάση των εργασιών μας, που θα είναι μετά τον μήνα αυτό που σας λέω, θα είναι άλλα 150 από ό,τι μου έχει πει η πολεοδομία. Για παραμονή τους σε χώρο που δεν είναι καταπατημένος, έκαναν λόγο οι κάτοικοι που εξήγησαν ότι χρόνια πριν τους είχαν δεσμευθεί πως η περιοχή θα γίνει κατασκηνωτική και πως οι ίδιοι θα μπορούσαν να παραμείνουν χωρίς να φοβούνται για το μέλλον τους. Κατόπιν την εντολή τότε εισαγγελέα του τότε, μας φέρανε πάνω από το δρόμο. Με την προϋπόθεση ότι θα έβγαινε ένα πρόγραμμα για 250 κάμπιν οργανωμένα και γίνανε σχέδια, γίνανε μελέτες, αλλά κάμπιν δεν είδαμε. Δεν ξέρω αν έχουν βγει τα χρήματα και πού έχουν πάει, αν έχουν εγκριθεί. Αυτό το ξέρουν οι ειδικοί και οι κύριοι που είναι στις δήμους, μέσα οι αιρετοί και όλοι οι υπόλοιποι.